Ευτικό Ποντιακό Σύλλογο Αγίου Νικολάου Βόνιτσας. Είναι εκπρόσωπος εδώ, παρακαλώ. Κυρία Μιλονίδου. Ευχαριστώ. Εδεσιμότατε, κύριε Δήμαρχε, εκλεκτοί καλεσμένοι, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Για να μην καθυστερώ, θα σας πω δύο λόγια για το σύλλογό μας. Ο σύλλογός μας, ο Άγιος Νικόλαος, Αγίου Νικολάου Βόνιτσας, ιδρύθηκε το 2006. Οι δραστηριότητες του είναι αθλοπαιδείες, θρησκευτικά προσκυνήματα, αιμοδοσίες, χοροί, εκμάθηση ποντιακής διαλέκτου και εκμάθηση νταουλιού και ποντιακής λύρας. Για μας λέει πολλά, διότι αν επάνω στη Βόρεια Ελλάδα κάθε γειτονιά και κάθε δρόμος έχει λιράρι και νταουλιέρι, εμείς ήμασταν τόσο απομακρυσμένοι από αυτούς, που τώρα προσπαθούμε εμείς η δεύτερη γενιά, συγκινούμε γιατί ήμασταν οι ανθρώποι που μας αγαπούσαν οι Λευκάδοι, διότι στο ξηρόμερο μας αποκαλούσαν συνέχεια Τουρκαλάδες. Και γύρισε η καθηγήτριά μου και είπε στους συμμαθητές μου, παιδί γάρ εγώ, και δεν ήξερα ακόμη, ήξερα μόνο που την αφήγηση του παππού και της γιαγιάς, και τα άκουγα σαν ιστορίες και έκλαιγα. Και γυρίζει η καθηγήτριά μου, η οποία ήταν Βονιτσάνα βέβαια, είπε όταν στον Πόντο παιδιά υπήρχε στην Τραπεζούντα το πανεπιστήμιο, εδώ υπήρχε μόνο κρυφό σχολείο. Γι' αυτό μην ξαναπείτε τα παιδιά Τουρκαλάδες. Εμείς τώρα προσπαθούμε για αυτόν τον σύλλογο. Έχουμε κάνει 2 χορευτικά, ένα μεγάλο 20 ατόμων, ένα μικρό 17 ατόμων. Προσπαθούμε και όσο μπορούμε ακόμα περισσότερο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Δήμαρχο. Για μας είναι κάτι περισσότερο από πόντιος και η ψυχή μας είναι μαζί του. Τα παιδιά μας απόψε θα χορέψουν 2 χορούς για να μην καθυστερούμε. Ένα τικ και ένα σαμψόν. Σας ευχαριστώ και πάλι εκ μέρους του συλλόγου μας πάρα πολύ. Κύριε Δήμαρχε, σας φέραμε ποντιακά εδέσματα. Τα λεγόμενα ισλή, τα οποία θα σας αρέσουν, και μία εικόνα του Αγίου Νικολάου, για να σας φυλάει και εσάς και όλους εδώ. Κύριε Δήμαρχε. Αυτά τα φτιάξαμε εμείς, κύριε Δήμαρχε. Ελπίζω να μην τα φάει όλα αυτά ο Δήμαρχος.
τον πολιτιστικό όμιλο, το σύλλογο των Ποντίων Αγίου Νικολάου Βόνιτσας. Τους ευχόμαστε κάθε επιτυχία και στη συνέχεια. Και καλούμε τον λαογραφικό όμιλο Αμπελοκήπων Θεσσαλονίκης, ένα θερμό χειροκρότημα, την Τάνα την Δικτοπούλου. Έλα Τάνα μου να μας πεις δύο κουβέντες. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Γνωριστήκαμε με τον δήμαρχό σας στη Σουηδία. Μας συνδέει μια μακρόχρονη φιλία και χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ. Θα παρακαλούσα την πρόεδρό μας, την Πόπη Κυρούδη, να σας πει δύο λόγια. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε ποντιακούς χορούς από την περιοχή του Κάρς. Και στο ποντιακό το γάμο συνηθίζουν να προσφέρουν ένα γλύκισμα τα οτεία. Θα σας προσφέρουν σε λίγο οι κυρίες που είναι από το Δήμο Αμπελοκήπων. Θα ήθελα να απευθύνω το χαιρετισμό εκ μέρους του Δημάρχου μας, τον κύριο Λάζαρο Κυρίζογλου, στο Δήμαρχο Απολωνίων, κυρία Λογοθέτη, και σας στέλνει το φωτογραφικό άλμπουμ με την ιστορία των Αμπελοκήπων, καθώς και το έμβλημα της πόλης μας. Σας εύχεται καλή επιτυχία στο φεστιβάλ σας και καλή συνέχεια, και εκ μέρους του πολιτιστικού ομίλου το καραβάκι αυτό για ένα καλό ταξίδι στο Πόντο. Και εμείς σας ευχαριστούμε θερμά και από τη Λευκάδα θα πάρετε μαζί σας αυτό το απλό δώρο. Εντάνα, έλα σε παρακαλώ. Λοιπόν, εδώ. Πάρα πολύ για όλα.
πολύ τον Όμιλο Αμπελοκήπων, την Τάνα τη Δικτοπούλου και όλα τα καταπληκτικά παιδιά της. Και τώρα η Εύξηνος Λέσχης Σερών. Παρακαλώ τον κύριο Σαμανίδη, τον Οδυσσέα. Έλα Οδυσσέα, μια τιμητική πλακέτα θέλει ο Δήμαρχος να σου δώσει. Πού είναι ο Οδυσσέας? Έλα, μην ντρέπεσαι. Ο Οδυσσέας είναι και πάρα πολύ καλός λιράρης. Και καταπληκτικό παιδί. Λοιπόν, ευχαριστούμε την πρόσκληση. Ευχαριστούμε την πρόσκληση. Και ο δήμαρχός σας, πολύ καλός λιράρης. Ετοιμάζονται να μπουνε. Θα χορέψουν αύριο ανά δύο, είναι 7 συγκροτήματα, 8, στα χωριά μας, στον Άγιο Πέτρο, στην πλατεία του Αγίου Πέτρου, στις 8-8.30 το βράδυ, στο Σίβρο επάνω την ίδια ώρα, στους Φακιώτες και στην Καριά. Το απόγευμα. Χορός Take by Ten. Τικ ακ δαγματέν, τικ διπλό και τρομαχτών. Για
Κι άφησε με το παλικάρι και με τον αλλαγή, και με τον αλλαγήσε. Κι άφησε με το παλικάρι και με τον αλλαγή, και με τον αλλαγήσε ξαπαρασκήσε. Τι ζώμαλ ούτσεϊ. Πάμε σιγά
εμπροπής. Ευχαριστούμε πολύ την Λέσχη Σερών. Και τώρα ο Ποντιακός Σύλλογος Καλαμαριάς, πατρίδα μου. Ο Σωτήρης ο Πιαστόπουλος είναι εδώ και θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Αντιδήμαρχο να του απονείμει μία πλακέτα, κύριε Βικέντιε. Ή ο κύριος Ροποτής, δεν βλέπω, ελάτε πάνω. Αποφασίστε. Καλώς ήρθατε. Η μνήμη μας είναι σαν το 1922. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Δήμαρχο, την κυρία Δημάρχησα που τυχαίνει να είναι και γέννημα θρέμα Καλαμαριώτισσα και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ με την πρόσκληση που μας έχουν κάνει. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, τα δέοντα από την όμορφη ποντιομάνα Καλαμαριά μας. Το άξιος εκπρόσωπος, ο Ποντιακός Σύλλογος Καλαμαριάς, πρώτος χορός Κότσαρη. Στη λύρα είναι ο Χρήστος ο Χρυσοπουλίδης, στο ταούλι ο Δημήτρης ο Τοψίδης. Επόμενος χορός, Κικ Μωρών. Άιδα τα μεσανύχτα ανατολιχάς, ραβαίνε τα μεσανύχτα ανατολιχάζει. Έξω πόρτον ζαπάνι δάγια, έβα να πας
χορός Σερανίσα. Επόμενος χορός, Πυρίχιος χορός Ισέρα. Τελευταίος χορός, χορός Τριγώνα. Aquí πέρασε ορμάνο πόνι τρίγωνα η κόρονα. Aquí πέρασε ορμάνο πόνι τρίγωνα η κόρονα. Και ναι πίνε σέλε κοπόνι τρίγωνα η κόρονα. Και ναι πίνε σέλε κοπόνι τρίγωνα η κόρονα.
τρίγωνα η κόλον, χορταρό πατσέν τη φτύκια η τρίγωνα η κόλον. Ευχαριστούμε πολύ την Καλαμαριά. Έλα. Το Ποντιακό Σύλλογο Καλαμαριάς και συνεχίζουμε με τη λέσχη ποντίων Καβάλας. Η Καβάλα παρούσα. Παρακαλώ τον κύριο Χαράλαμπο Αλεξανδρίδη, τον εκπρόσωπο της λέσχης ποντίων. Καλησπέρα σας. Η λέσχη ποντίων Καβάλας, ένας από τους παλαιότερους συλλόγους στην Ελλάδα, τιμά και αυτή τον πόντιο όλια της Μερσιφούντας, τους οποίους και απαγχώνησαν στην αμάσια του πόντου. Και τους απαγχώνησαν με το αιτιολογικό ότι φορούσαν τα χρώματα της Ελλάδος μπλε και άσπρο και είχαν αυτό το γράμμα στο στήθος, το πι, πόντος. Κύριε Δήμαρχε, τιμή μας μεγάλη και σας ευχαριστούμε για αυτά που κάνετε για τον ποντιακό ελληνισμό. Επίσης σας προσφέρουμε και το έμβλημα του συλλόγου μας, το μονοκέφαλο αετό. Ο πρόεδρος συγκίνησε και εσάς, συγκίνησε και εμένα. Αυτό ίσως είναι ένα εκπληκτικό δώρο για το Δήμα Πολωνίων. Θα κοσμεί την αίθουσα του Δημαρχείου. Να πούμε ότι αυτή η σχολή για την οποία μίλησε και για τα παιδιά που απαγχωνίστηκαν, που φοιτησαν στην περίφημη αυτή σχολή, οι Τούρκοι βέβαια την έκλεισαν, αλλά ξαναδημιουργήθηκε η σχολή στη Θεσσαλονίκη. Και ένας από τους φοιτητές, λειτουργεί μέχρι σήμερα, είναι ο κύριος Γιώργος Ανδρεάδης, ο συγγραφέας. Φίλε Μπάμπη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μαζί σας θα πάρει στη δική μας την πλακέτα να σας θυμίζει αυτή την όμορφη βραδιά στη Λευκάδα και να μην μας ξεχνάτε και να μην σας ξεχνάμε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε, Δήμαρχε. Θα πρέπει να πω συμπληρωματικά ότι μαζί μας βρίσκεται και ο λαογράφος του ραδιοφωνικού σταθμού Ρασόπουλων, Ασοκάς Καταμερέα, Μάκης Καρασαβίδης, ο οποίος και θα σας απαγγείλει ένα δρόμενο. Καλησπέρα σας. Να πούμε εδώ ότι η φανέλα που δόθηκε τιμητικά στο Δήμαρχο έχει φέρει τις υπογραφές πολλών διεθνών ποδοσφαιριστών της Ελλάδας, της Εθνικής Ελλάδας. Γιατί πρόσφατα έγινε ένας αγώνας και παραβρέθηκαν στην Καβάλα οι συγκεκριμένοι ποδοσφαιριστές διεθνείς που όλοι τους αγαπήσαμε. Πολύ επιγραμματικά, για να μην τρώμε χρόνο, να σας πω πως η λέσχη ποντίων νομού Καβάλας είναι, όπως είπε και ο πρόεδρος, ένα από τα παλαιότερα στην Ελλάδα σωματεία από το 1923. Επανιδρύθηκε το 1950 και έχει στις τάξεις της πολλά ενεργά συγκροτήματα, χοροδιακά, χορευτικά και άλλα πολλά. Είναι μια κυψέλη πολιτισμού. Χοροδιδάσκαλοι είναι η Σίμος Κουλακίδης και η Μαρία Αποστολίδη, την οποία έχουμε σήμερα εδώ.
Στη λύρα είναι ο Βασίλης ο Κάτσικας και στο ταούλι ο Νίκος ο Καλογερίδης. Θα πρέπει να πω συμπληρωματικά πως κοντά στη Λέσχη Ποντίου Νομού Καβάλας είμαστε και εμείς ως ραδιόφωνος, Ράδιο Ρασόπουλων και ως εκπομπή Ασοκάρσια Δαμερέαν 19,5 συναπτά χωρίς διακοπή χρόνια κοντά στη λαογραφία, την παράδοση και τον πολιτισμό. Ξεκινάμε με το χορό, είναι όλοι οι χοροί της περιοχής Ματσούκας. Ξεκινάμε, μπαίνουμε με το χορό ΤΙΚ. Να πούμε για αυτούς που βιάζονται ότι τα ωραία είναι στο τέλος. Η έκπληξη είναι στο τέλος. Όσοι αντέξουν θα χαρούν ιδιαίτερα. Είπαμε χωρί Ματσούκας, χειροκρότημα. Τικ μονών, διπλών και τρομακτών. Χορός Τριγώνα, Τραπεζούντας Ματσούκας.
χορώσανε φορίτσα, καλόν κορίτς, ετερέ. Έτσι το χειροκρότημά σας αποτελεί η πιο μεγάλη ηθική βράβευση για αυτά τα παιδιά. Θα θέλαμε τώρα ως καβάλα, σε αυτή την όμορφη Λευκάδα, σε αυτήν την όμορφη απόψινή βραδιά, να σας συνταξιδέψουμε μέσα από την ποίηση, τη μουσική και το λόγο και το χορό, συγχρόνως όλα αυτά, σαν άσπαλτον την πατρίδα, στον πόντον έμουν. Όμως, το να στοχάσκεται κανείς και εντό πρώτα να λέει «Απόθεν και έκανα σκαλόν», να λέει και να μην κλαίει. Εγώ μόθανε το μάτια μου να νουνίζω και να κλαίω, την καρδία συν τα πόνια σ' όλον τον κόσμο να λέω. Την πατρίδα με χάσα, έκλαψα και πόνεσα, λύουμε κι αρρώθυμο, όι, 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 να ανασπάλω και πορώ. Όλα το και συνιερά, σώεμαν ειν βαμμένα, έργατα κι όλα θαμαστά, σοφόμαν χαραγμένα. Μίαν κι άλλον στη ζωή, σο πεγάδιν συναυλή, νεροπόνα σε πίνα, όι, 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 και το μάτια με πλυνά. Πόντος η πρώτη σαχαράμ, το ιστερνόν ο πόνον,
κοντός εν άστρων φωτεινών, σε ελληνικούς αιώνας, αργοναυτόν το όραμαν και του Ακρίτα κάστρεν. Πάμε Γαβριά! Είναι ο χορός Κούσχερα. Ήρθε από τη Στοκχόλμη η κυρία Λούντβαλ. Μπορεί να έρθει επάνω με τον κύριο Ανδριάδη. Η κυρία Λούντβαλ είναι μια πολύ μεγάλη προσωπικότητα, φιλέλλην. Είναι η ιδρύτρια, έδωσε την περιουσία της για να δημιουργηθεί το Ελληνικό Κέντρο Πολιτισμού στη Στοκχόλμη με το όνομα Μίκη Θεοδωράκη. Κυρία Λούντβαλ, kan du komma upp till sällskapet με Γιώργος Ανδριάδης. Να πούμε επίσης, ήταν σουηδικά αυτά όπως καταλαβαίνετε, να πούμε επίσης ότι είναι εδώ μαζί μας ο εισαγγελέας εφετών της Θράκης, Πόντιος παρακαλώ. Ήρθε από τη Θράκη και να έρθει στο βήμα να δώσει την πλακέτα στην κυρία Λούντβαλ. Και να ετοιμάσει. Οι ακρίτες του Πόντου. Välkommen. Long history. Με ρωτάει τι πρέπει να πει, τι αυτά έχει χαμένα όπως καταλαβαίνετε και της λέω να πει ό,τι θέλετε. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι θαυμάσια να είμαι εδώ, είναι fantastiskt. Ευχαριστώ πολύ. Jag tycker att det är underbart att vara här. Det är en fantastisk upplevelse att få vara här. Είναι συγκινημένη. Είπε, καταλάβατε τη λέξη fantastic. Είναι λέει, καταπληκτικά να είναι εδώ απόψε μαζί μας, ότι είναι όλα φανταστικά. Είμαι πολύ καλύτερη στο να γράφω, λέει, και να διαβάζω από το να μιλώ. Κύριε Εισαγγελέα, παρακαλώ, πού είστε? Για πέστε μας ποιος είστε και γιατί ήρθατε εδώ στα γρήγορα και να μας δώσετε και να τιμήσουμε και την υψηλή προσκεκλημένη μας. Παρακαλώ. Και εγώ να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο για την πρόσκληση. Είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα να απονείμω αυτό την πλακέτα σε μια εξαίρετη Σουηδέζα η οποία κάνει τόσα πολλά για τον ποντιακό ελληνισμό και πραγματικά νιώθω ιδιαίτερη τιμή για την εδώ παρουσία μου. Και βέβαια ιδιαίτερες ευχαριστίες στον κύριο Δήμαρχο για το πάντρεμα αυτό της Λευκάδας με τον ποντιακό ελληνισμό. Πολλά ευχαριστώ και συγχαρητήρια σε όλους. Να φωνάξω εδώ τον πρόεδρο του Συλλόγου Ακρίτες
του Πόντου Σταυρούπολη. Στον κύριο Γαλεγαλίδη παρακαλώ να του απονείμουν την πλακέτα, την τιμητική πλακέτα. Θα ήθελα και εγώ από την πλευρά μου να ευχαριστήσω τον κύριο Δήμαρχο και το Δημοτικό Συμβούλιο για την τιμητική πρόσκληση που μας απευθύνανε. Είναι πραγματικά αξιοσημείωτη και αξιέπαινη αυτή η προσπάθεια που ενώνει το νησί της Λευκάδας με τον ποντιακό ελληνισμό. Το ακριτικό νησί της Λευκάδας με τον ποντιακό ελληνισμό, με τους ακρίτες του Πόντου. Σας ευχαριστώ κύριε Δήμαρχε για την τιμή μας κάνατε. Θα ήθελα να δωρήσω κι εγώ στον κύριο Δήμαρχο δύο δώρα. Το πρώτο, κύριε Δήμαρχε, είναι η προσωπική συλλογή του Τάσου Κυριακίδη που αποτυπώνεται σε αυτό το βιβλίο εδώ πέρα με χαρακτικά χάρτες και νομίσματα από τον Πόντο. Είναι ένα πολύ σημαντικό βιβλίο. Πιστεύω ότι τα βιβλία του κυρίου Φωτιάδη και του κυρίου Ανδρεάδη τα έχετε όλα, γι' αυτό επέλεξα αυτό το βιβλίο για σας. Όπως επίσης και ένα λάβαρο του συλλόγου μας για το γραφείο του κυρίου Τιμάρ. Όπως βλέπετε, το γραφείο από αύριο θα είναι πολύ πιο πλούσιο ανάμεσα στα πολλά βραβεία που έχουμε πάρει. Για αυτούς που δεν ξέρουν, το τελευταίο χρόνο ο Δήμος Απολωνίων έχει ένα παγκόσμιο ρεκόρ. 4 διεθνή βραβεία τουρισμού σε ένα χρόνο μέσα. Αγαπητέ φίλε Παύλο, γιατί εγώ δεν μιλάω με τα παιδιά στο πληθυντικό, μιλάω στο ελληνικό και παρακαλώ να μου μιλάνε στο ελληνικό. Συναντηθήκαμε με τον Παύλο πριν από μερικές μέρες για πρώτη φορά και είναι όπως και με όλους σαν να είχαμε περάσει πολλά χρόνια μαζί. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και περιμένουμε να δούμε τη δική σας προσφορά εδώ στο Φεστιβάλ Ποντιακού Ελληνισμού του Δήμου Απολωνίων. Οι ακρίτες του Πόντου θα χορέψουν Ιουβαλάντουμ και Καρσιλαμά.
Κότσαρη, Τρίατη Κότσαρη. Ακολουθούν οι ενότητες Σαρίκουσα Τλαμασί, Τριγώνα και Σερενίτσα. Αυτές τις μέρες διάβαζα δημοτικά τραγούδια για τα άθλα των κλεφτών και τους πολέμους. Πράγματα συμπαθητικά, δικά μας, γκρεκικά. Διάβαζα και τα πένθυμα για το χαμό της πόλης. Πήραν την πόλη, πήραν τη Σαλονίκη. Όμως απ' όλα πιο πολύ με άγγιξε το άσμα του τραπεζούντι, με την παράξενη του γλώσσα και με τη θλίψη των Γκρεκών, των μακρινών εκείνων που ίσως ολοπίστευαν πως θα σωθούμε ακόμα. Μα αλίμονο μοιραίο μπουλίν, από την πόλη έρτε, με σοφτερούλινα χαρτίν περιγραμμένο, κι ουδέσιν άμπελον γονεύ, μη δέσω περιβόλη, επίεν και κόνευσεν σου κυπαριστηρίζαν. Οι αρχιερείς δεν δίνανται ή δεν θέλουν να το διαβάσουν. Χέραση ως Γιαννίκασεν. Αυτός το παίρνει το χαρτί και το διαβάζει
και ολοφύρεται. Σίτε αναγνώθ, σίτε ανακλαίει, σίτε ανακρούει την κάρδια να ηλεί εμάς, να βάει εμάς η Ρωμανία Πάρθεν. Σέρα! Σέρα! σας αποχαιρετήσουμε το έμπερο Peace. Στη λύρα ήταν ο Κώστας Ιωαννίδης, στον ταούλι ο Στέφανος Ρέπανος, χοροδιδάσκαλος ο Μάκης Πετρίδης και υποφαινόμενη η Ρίντα Αχμαζίδου.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ το συγκρότημα ποντίων της Σταυρούπολης, οι ακρίτες του πόντου. Είναι εκπληκτικοί, έτσι δεν είναι? Και συνεχίζουμε και τελειώνουμε με τους πόντιους του νομού Κιλκής, οι αργοναύτες από το Κιλκής. Παρακαλώ τον κύριο Λαβασά, κύριε Λαβασά, ο πρόεδρος τους, να έρθει εδώ για την απονομή της τιμητικής πλακέτας από το Δήμο μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνατε. Ο νομός Κιλκής, όπως ξέρετε, αποτελείται από 90% από πρόσφυγες, οπότε ξέρουμε πολύ καλά τι σημαίνει προσφυγιά και ξεριζωμός. Ο σύλλογος μας είναι ιδρυμένος το 1970, είναι 40 χρόνια προσφορά στα πολιτιστικά πράγματα του νομού και όχι μόνο. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω για ακόμα μια φορά τον Δήμαρχο και να τον τιμήσω με ένα αντίγραφο, ένα ακριβές αντίγραφο του Κούρου Ευρωπού. Είναι στο Αρχαιολογικό Μουσείο Θεσσαλονίκης και έχει βρεθεί στην περιοχή του Ευρωπού Κιλκής. Να πούμε ότι τα παιδιά για να έρθουν στη Λευκάδα ταξίδεψαν όλη τη νύχτα. Έφτασαν το πρωί για να παρευρεθούν εδώ στη Βασιλική. Και εμείς από την πλευρά μας θα τους δώσουμε αυτή τη τιμητική πλακέτα. Δεν είναι Κούρος του Ευρωπού, είναι ο Απόλλωνας. Από τον Νότο Απόλλωνα, ο οποίος έχει χτισμένο στην άκρη εδώ της Χερσονήσου του Λευκάτα, το οποίο τα ερείπια σώζονται ακόμη και σήμερα, και εκεί είναι χτισμένος ο φάρος. Θα τον δούμε αύριο στο ταξίδι που θα κάνουμε στους φίλους μας από τη Μακεδονία και όχι μόνο, με ένα σκάφος που λέγεται Μακεδονία. Θα ταξιδέψουμε μαζί τις ακροαγκαλιές εδώ του Δήμου Απολωνίου. Σας ευχαριστούμε θερμά.
Λύρα, Πελαγία, Ταόλη, Χαλκίδης Κωνσταντίνος, Αγγείο, Παντελής Κυρκινίδης, χοροδιδάσκαλος Νικολαίδης Κωνσταντίνος. Ήταν το μεγάλο χορευτικό της Ένωσης Ποντίων Νομού Κιλκής οι Αργοναύτες. Και τώρα μη φύγετε, θερμή παράκληση να ετοιμαστεί, δεν ξέρω ποιοι θα παίξουν εδώ στην ορχήστρα, αλλά είναι μια παράκληση από τον Δήμαρχο Απολωνίων να γίνει αυτό που έγινε χθες το βράδυ, όπου όλα τα συγκροτήματα έδωσαν το καλύτερό τους αυτό σε ένα κοινό χορό. Ποιος θα είναι στη λύρα? Η Πελαγία! Να πούμε, έως ότου ετοιμαστούν τα παιδιά, ότι αύριο στα χωριά Σίβρο, Άγιο Πέτρο, Σφαγιώτες και Καριά θα έχουμε ποντιακές βραδιές. Όπου εκεί τα συγκροτήματα, όπως καταλαβαίνετε, θα παίξουν ολόκληρο το πρόγραμμά τους, γιατί απόψε δεν είχαμε τη δυνατότητα.
Επίσης ο κύριος Ανδρεάδης, ο οποίος τελικά δεν ήρθε στη σκηνή γιατί θύμωσε, φωγείο να γελάζεσαι. Δεν να περάσετε από τα τραπέζια που έχει βιβλία και CD, κάτι έχει στο μυαλό του, δεν ξέρω. Αλλά εμείς θα του δώσουμε την πλακέτα για το φίλο του, τον Τούρκο, τον εκδότη, ο οποίος μας έστειλε μήνυμα απόψε, δεν το διαβάσαμε. Αλλά παρόλα αυτά, ξέρετε όλοι τι γράφει. Είναι σαν να το διαβάσαμε. Η πλακέτα θα φύγει από την Κωνσταντινούπολη μέσω του κ. Ανδρεάδη. Δεν μπόρεσε να έρθει, διότι προφανώς είχε κάποια προβλήματα με τη βίζα του. Ο φίλος μας ο εκδότης από την Τουρκία. Και ο κύριος Φωκίωνας θα αναλάβει να κατευνάσει τον κύριο Ανδρεάδη. Εντάξει. Μια φωτογραφία πάνω στο πίστα. Με κλήρα, στους πόλιους. Έλα κύριε. Εδώ με τον Δήμαρχο, παρέα. Αλλιώς θα το ξαναλέω. Έτσι. Γεια σου, καλά Δήμαρχε. Έτσι πήγες πολύ καλά, πολύ καλά. Ωραία. Παίξε μας για τραγούδι τώρα.